Κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Πρόεδρε, θεοφιλέστατε εκπρόσωπε του Αρχιεπισκόπου, κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους των συναδέλφων μου στο Διοικητικό μας Συμβούλιο, εκ των οποίων ο κύριος Γιώργος Αγκουρίδης παρευρίσκεται μαζί μας, και εκ μέρους όλων μας, στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας παρουσίαση και σας ευχαριστούμε που μας τιμάτε με τη δική σας παρουσίαση. Η φοβερή κρίση που περνάει η χώρα μας τα τελευταία χρόνια έχει φτάσει στο αμήν. Δεν υπάρχουν δικαιολογίες πλέον. Όλοι πρέπει να βοηθήσουμε, ο καθένας μας όπως μπορεί. Δεν δικαιολογείται να παραμένει κανείς απλά και μόνο παρατηρητής. Τα λόγια είναι περιττά. Η μόνη λύση είναι τα αποτελεσματικά έργα. Ο Άντες Άσλαντ, συνεργάτης του Ινστιτούτου Πίτερσον για τη Διεθνή Οικονομία στη Ουάσιγκτον, σε πρόσφατο άρθρο αναφέρεται στην ανάγκη δημιουργία μιας κοινωνίας κοινωνικής πρόνοιας, αντί ενός κράτους κοινωνικής πρόνοιας. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι στον πολύπλοκο και συχνά διχασμένο κόσμο που ζούμε σήμερα, χρειαζόμαστε τη συμμετοχή όλων για να αντιμετωπίσουμε τις μεγάλες προκλήσεις. Τις τελευταίες δεκαετίες, ωστόσο, και πριν ακόμα γίνουν οι προκλήσεις τόσο αλληλοσυνδεόμενες και ολοένα και πιο σύνθετες, το κράτος και ο ιδιωτικός τομέας ανά τον κόσμο δεν κατάφεραν, για διάφορους λόγους, να δημιουργήσουν από μόνοι τους το απαραίτητο και κατάλληλο περιβάλλον που θα επιτρέψει στις κοινωνίες μας όχι απλά να επιβιώσουν, αλλά να ευδοκιμήσουν και να διαπρέψουν. Ο Τζον Κέννεντι, σχεδόν μισό αιώνα πριν, μας ενέπνευσε όλους με την εξέχαστη του φράση «Να μην ρωτάτε τι μπορεί να κάνει η χώρα για σας, να ρωτάτε τι μπορείτε να κάνετε εσείς για τη χώρα σας». Σε πολλές περιπτώσεις, το πρόβλημα σήμερα είναι ότι δεν κάνουμε καν αυτή την ερώτηση, αλλά αντίθετα, είμαστε όλοι έτοιμοι να κάνουμε κριτική, διατηρώντας μια συγκαταβατική στάση και βρίσκοντας δικαιολογίες για το γεγονός ότι τα πράγματα απλά δεν λειτουργούν. Υπάρχει όμως όντως η ανάγκη για μια κοινωνία πρόνοιας, η ανάγκη για μια δίκαιη, δυναμική και βιώσιμη κοινωνία, όπου όλα τα μέλη της, από όλους τους τομείς, δημόσιοι, ιδιωτικοί, μη κερδοσκοπικοί και υπερεθνικοί οργανισμοί και ανθρωπιστικές οργανώσεις, συμβάλλουν στη δημιουργία μιας υγιούς κοινωνίας, η οποία είναι σε θέση να ανταποκρίνεται στις πολλαπλές και σύνθετες προκλήσεις του σήμερα. Μια κοινωνία που μπορεί να καλύψει τις βασικές ανάγκες των πολιτών της, που χαρακτηρίζεται από εντιμότητα, αξιοπρέπεια και ευγένεια και που εν κατακλείδη μπορεί να μας προσφέρει τη δυνατότητα να ονειρευόμαστε, να κάνουμε τα όνειρά μας πραγματικότητα και να ελπίζουμε σε ένα καλύτερο αύριο. Όλες οι δημιουργικές δυνάμεις οφείλουν να συνεργαστούν για την επίτευξη αυτού του στόχου. Ένας από τους πιο επικοδομητικούς τρόπους να βοηθήσει κανείς είναι η φιλανθρωπία, η οποία μπορεί να εκφραστεί με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Η οικονομική βοήθεια είναι ένας πολύ αποτελεσματικός τρόπος, αλλά δεν είναι ο μόνος. Ένας άλλος τρόπος είναι ο εθελοντισμός, και χωρίς τους πραγματικούς εθελοντές που επανδρώνουν τους μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς, οποιαδήποτε οικονομική βοήθεια δεν θα μπορούσε ποτέ να είναι εξίσου αποτελεσματική. Ο Αριστοτέλης είχε πει «Η μόρφωση του μυαλού χωρίς τη μόρφωση της καρδιάς δεν είναι μόρφωση καθόλου». Η φιλανθρωπία αποτελεί στις μέρες μας έναν από τους λίγους τομείς που ενώνει ουσιαστικά, συνδέει συναισθηματικά και δεσμεύει ηθικά το κοινωνικό σύνολο. Τα φιλανθρωπικά ιδρύματα, η θεσμική μορφή της φιλανθρωπίας, αντλούν την ηθική ικανοποίηση, η οποία πηγάζει από την ελπίδα ότι έχουν παίξει ενεργό ρόλο στη συμπλήρωση των προσπαθειών του κράτους για την καθιέρωση μιας καλύτερης κοινωνίας για όλους. Η φιλανθρωπία, ωστόσο, δεν μπορεί και ούτως ή άλλως δεν πρέπει ποτέ να αντικαθιστά το κράτος. Πρέπει να συμπληρώνει βέβαια, όχι όμως να αναπληρώνει. Και η φιλανθρωπία δεν γίνεται από μόνη της, ούτε είναι θεία δύναμη του καλού. Απαιτεί χρόνο και οικονομικούς πόρους, απαιτεί δέσμευση και εν τέλει δεν διαφέρει από οποιαδήποτε άλλη επιτυχημένη επιχείρηση. Τα φιλανθρωπικά ιδρύματα, αντί να εξετάζουν λογαριασμούς κερδών και ζημιών στο τέλος του έτους, εστιάζουν την προσοχή τους στην καθιέρωση μιας καλύτερης κοινωνίας για όλους. Το πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα της συνεργασίας είναι συχνά συγκλονιστικό, τόσο από πρακτική αλλά και από ψυχολογική άποψη. Τα ξαδέλφια Ευαγγέλης και Κωνσταντίνος Ζάπας δούλεψαν σκληρά, πέτυχαν και προσέφεραν πολλά στην πατρίδα τους.
Ο χώρος αυτός, στον οποίο βρισκόμαστε τώρα, το Ζάπιο Μέγαρο, εγκαινιάστηκε εδώ και 125 χρόνια, το 1888, και είναι μία από τις πολλές αγαθοεργίες τους. Οι Έλληνες έχουν από ανέκαθεν διαπρέψει σε πολλούς τομείς, αλλά και στην φιλανθρωπία, μία λέξη ελληνική, καθοδηγούμενη από αίσθημα ευθύνης, αλλά και από το ελληνικό φιλότιμο. Μια λέξη που δεν μεταφράζεται σε καμιά άλλη γλώσσα. Η κρίση που μαστίζει τη χώρα μας εδώ και χρόνια, δυστυχώς δεν έχει αφυπνίσει ακόμη το φιλανθρωπικό ελληνικό φιλότιμο, όπως απλά θα έπρεπε. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Δεν είναι θέμα επιλογής, αλλά υποχρέωσης των εχόντων να βάλουν το χέρι στη τσέπη και να συνεισφέρουν στην ανακούφιση μιας πονεμένης κοινωνίας. Εμείς στο Ίδρυμα Νιάρχος έχουμε εστιάσει την προσοχή μας στο να προσφέρουμε όσο περισσότερα μπορούμε για να συνεισφέρουμε στην ανακούφιση της κοινωνίας μας, μια ανακούφιση που είναι απολύτως απαραίτητη. Το Ίδρυμά μας είναι ενεργό από το 1996 και έχει παγκόσμια δραστηριοποίηση, έχοντας προσφέρει πάνω από 1 δισεκατομμύριο ευρώ σε φιλανθρωπικούς και μόνο σκοπούς σε 109 χώρες, εκ των οποίων πάνω από το 80% έχει διανεμηθεί στην Ελλάδα. Στην αρχή του 2012 ξεκινήσαμε ένα επιπλέον ειδικό κοινωνικό πρόγραμμα για την Ελλάδα, το οποίο αποτελεί και την πιο πρόσφατη πρωτοβουλία του Ιδρύματος για ανακούφιση ενάντια στις δυσμενείς κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες που αντιμετωπίζουν οι Έλληνες σήμερα. Έχουμε δεσμεύσει για τον σκοπό αυτό επιπλέον 100 εκατομμύρια ευρώ, 54 εκατομμύρια εκ των οποίων έχουν ήδη διατεθεί σε 156 οργανισμούς. Σήμερα έχουμε καλέσει εκπροσώπους από όλους τους 156 αυτούς οργανισμούς, με τους οποίους έχουμε συνεργαστεί σε προγράμματα επισιτισμού, κοινωνικής κατοικίας και κέντρα αστέγων, προγράμματα στήριξης παιδικών σταθμών, ορφανοτροφείων, γυροκομείων, μονάδων υγείας, προγράμματα εμβολιασμών, κέντρων εκπαίδευσης και μετεκπαίδευσης, προγράμματα στήριξης των συνανθρώπων μας ευαίσθητης ηλικίας ή με ειδικές ανάγκες κ.ο.κ. Και σε λίγο θα σας παρουσιάσουν ενδεικτικά μερικές από αυτές τις υπερπροσπάθειες, οι οποίες συνεισφέρουν πράγματι σε ένα αξιοπρεπές σήμερα και σε ένα καλύτερο αύριο. Ευχαριστούμε και τους 156 φορείς συνεργάτες μας σε αυτή τη τόσο σημαντική προσπάθεια να ανακουφιστεί ο συνάνθρωπός μας. Δεν ήρθαμε εδώ για να καυχηθούμε για τις δωρεές μας. Γνωρίζουμε πόσο τυχεροί είμαστε που ο ιδρυτής μας, Σταύρος Νιάρχος, μας έδωσε την ευκαιρία να συνεισφέρουμε θετικά στην κοινωνία. Είμαστε πάντα ανοιχτοί σε συνεργασίες και ιδέες σε όλα τα επίπεδα και σε οτιδήποτε μπορεί να πολλαπλασιάσει και να ενισχύσει την προσφορά όλων μας στην κοινωνία. Δεν τίθεται θέμα ανταγωνισμού. Στη φιλανθρωπία χωράνε όλοι. Αυτό που έχει σημασία είναι η συλλογική στήριξη που παρέχεται από τα ιδρύματα και τις κοινοφελείς δράσεις εν γέννη, συμπεριλαμβανομένου μεταξύ άλλων του εθελοντισμού, με σκοπό τη βελτίωση των προσπαθειών όλων μας για την ανακούφιση του κοινωνικού πόνου και την αναβάθμιση με κάθε δυνατό τρόπο της ποιότητας της ζωής μας. Δεν είναι δύσκολο να βρεθούν δυνητικοί δωρεοδόχοι, ειδικά υπό συνθήκες κρίσης όπως η τρέχουσα. Ναι, η αποδοτική υλοποίηση μιας δωρεάς είναι ενίοτε αρκετά απαιτητική, αλλά όλα γίνονται όταν υπάρχει θέληση. Το σημείο εκκίνησής μας είναι απλούστατο. Προσθέτει η προτινόμενη δωρεά αξία στην κοινωνία. Μπορεί στο συγκεκριμένο περιβάλλον να ανακουφίσει το πόνο και να αποκαταστήσει την αξιοπρέπεια. Επιδεικνύουν τα αρμόδια άτομα των δωροδόχων οργανισμών τις σωστές ηθικές αξίες, επαγγελματισμό, δέσμευση, αφοσίωση και την ικανότητα να εκπληρώσουν την αποστολή του έργου τους. Η Ελλάδα χρειάζεται όλους μας. Δεν είναι ώρα για κριτική και συγκατάβαση. Είναι ώρα να βοηθήσουμε με όποιον τρόπο μπορούμε. Έχουμε όλοι πολλά να μάθουμε, ο ένας από τον άλλον, και κάποιες φορές χρειάζεται να προσαρμοστούμε σε νέες πραγματικότητες. Πρέπει να προστατεύσουμε τα θεμέλια της κοινωνίας και της δημοκρατίας εν γέννη, να εξασφαλίσουμε πως θα διατηρήσουμε μια βασική δομή πάνω στην οποία θα χτίσουμε εκ νέου όταν έρθει η ώρα. Και η ώρα είναι τώρα. Δεν μπορούμε να επιτρέψουμε να υποβαθμιστούν τα πάντα και να περιμένουμε πως όλα θα βελτιωθούν από μόνα τους. Τελευταίο, αλλά εξίσου σημαντικό, είναι το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Βρισκόμαστε εντός του προϋπολογισμού, 560 εκατομμύρια ευρώ, και εντός του χρονοδιαγράμματος για την παράδοσή του στην ελληνική κοινωνία στα τέλη του 2015.
Σύμφωνα με μια μελέτη που έκανε η Boston Consulting Group, στα κύρια πορίσματα αναφέρεται άμεσα θα αποφέρει περίπου 1 δισεκατομμύριο ευρώ σαν συνολική συνεισφορά στην ελληνική οικονομία, βραχυπρόθεσμα και μεσοπρόθεσμα. Θα στηρίξει τους σε ύφεση τομείς της βιομηχανίας και των κατασκευών, στους οποίους θα επικεντρωθεί περίπου το 80% των συνολικών οικονομικών ωφελιών. Και 1.500 με 2.500 άτομα περίπου θα απασχολούνται ετησίως για να υποστηρίξουν την κατασκευή του. Το κέντρο είναι η μεγαλύτερη μεμονωμένη δωρεά του Ιδρύματος, ένα έργο που μπορεί να μας εμπνεύσει όλους να ονειρευτούμε μια νέα Ελλάδα. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον δικό μας, τον Θόδωρο τον Μαραβέλια, που συνεισφέρει τόσο σημαντικά στο έργο αυτό. Ο κύριος Τροχόπουλος, Διευθύνων Σύμβουλος του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, θα μας πει μερικά λόγια για το όραμά μας. Ένα όραμα βασισμένο στη συνεργασία όλων των υγιών δυνάμεων, με σκοπό και μόνο μια δυνατή και δίκαιη κοινωνία, όπου η ελπίδα ενός καλύτερου αύριου παραμένει πάντα ζωντανή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον ιδρυτή μας, τον θείο μου και έμνηστο Σταύρο Νιάρχο, που μας έδωσε την ευκαιρία, μέσω του Ιδρύματός μας, να συμβάλλουμε ενεργά και αποτελεσματικά σε προσπάθεια για την επίλυση των προβλημάτων του σήμερα και για τη δημιουργία ενός καλύτερου αύριου. Είναι επίσης μεγάλη τιμή και προνόμιο για μένα η συνεργασία μου με τους εξαιρετικούς συναδέλφους μου στα γραφεία του Ιδρύματος και στις δύο μεριές του Ατλαντικού, μερικοί εκ των οποίων βρίσκονται εδώ σήμερα. Η συνεργασία μαζί τους για την εκπλήρωση της αποστολής μας καθιστά την προσπάθειά μας μια βαθύτατα ικανοποιητική εμπειρία. Σας ευχαριστούμε. Και τώρα θα παρακαλούσα τον κύριο Πρωθυπουργό να μας απευθύνει το χαιρετισμό του.